Elektrisch kann ich das nicht. Ja. Ja. Jere, wie heißt in deiner Muttersprache Bumbu? Kotofantau. Kotofanta. Ja. Kotofantau ist gut, afrikanische Frau sagen. Bum bum. Apuka, was ist Apuka, das ist so. Das ist Apuka. Also, wenn die Frau macht so, das ist Apuka. Τα αρπούκα, Apuka. Απούκα. Ja, gut. Rekord. Ach so. Γιάννη, δεν θα πας στην Ελλάδα, Γιάννη, έλα, δεν θα σου πάρω μια συνέντευξη. Μικρός που ήσουν και είχες μεγάλα, μα δεν Γιάννη, μια πολιτική, Έλα, είμαστε από το κάνει κάμερα. Μικρός είχες χαιτήσει, είχες μακριά παλιά. Έλα ρε μαλάκα, μίλα τώρα, μας παίρνει η κάμερα. Έλα ρε μαλάκα. Μην βρίζε. Σάταν. Έλα πάμε κατά εκεί. Θα τους παίρνω